Έχετε σκεφτεί ποτέ για τη μάσκα που όλοι φοράμε? Ξέρετε, αυτό το πρόσωπο που δείχνουμε στον κόσμο. Αλλά τι γίνεται όταν η μάσκα γίνεται ένα με το πρόσωπό μας, όταν αρχίζουμε και ξεχνάμε ποιοι είμαστε από κάτω? Λοιπόν, σε αυτήν εδώ την ανάλυση θα βουτήξουμε ακριβώς σε αυτό. Θα πιάσουμε δύο από τις πιο δυνατές ιδέες του Καρλ Γιούγκ, την περσόνα και φυσικά το μεγάλο ταξίδι για να βρούμε τον αυθεντικό μας εαυτό. Φανταστείτε λιγάκι αυτό το σενάριο. Από έξω όλα μοιάζουν τέλεια. Η δουλειά πάει καλά, η οικογένεια, οι υποχρεώσεις, τικ, όλα τα κουτάκια τσεκαρισμένα. Αλλά μέσα υπάρχει μια περίεργη σιωπή. Όχι αυτή η ωραία ήρεμη, μια άλλη, ένα κενό. Και σιγά σιγά από το πουθενά αρχίζει να ψιφυρίζει μια ερώτηση. Αυτό είναι όλο? Λοιπόν, αυτό ακριβώς το αίσθημα, αυτό το κενό, συνήθως έρχεται από κάπου συγκεκριμένα. Έρχεται από μια ζωή που δεν τη ζούμε με βάση τη δική μας εσωτερική αλήθεια. Αντί γι' αυτό, ακολουθούμε ένα σενάριο. Ένα σενάριο που γράφτηκε από τις προσδοκίες των άλλων. Και όταν παίζεις έναν ρόλο για πολύ καιρό, είναι εύκολο να ξεχάσεις ότι είναι απλώς ένας ρόλος. Κοιτάξτε, ας το πούμε καθαρά. Αυτό το κενό δεν είναι αποτυχία. Κάθε άλλο. Είναι ένα σήμα, ένα καμπανάκι. Είναι ένα μήνυμα από ένα κομμάτι μας που το έχουμε αφήσει στην άκρη, που το έχουμε παραμελήσει. Είναι, όπως το έλεγε και ο Γιούγκ, η ζωή που δεν ζήθηκε, που μας χτυπάει την πόρτα. Και εδώ είναι που μπαίνει στο παιχνίδι μια κεντρική, μια θεμελιώδης ιδέα του Γιούγκ. Η έννοια κλειδί για να ξεκλειδώσουμε όλο αυτό το μυστήριο. Μιλάμε φυσικά για την περσόνα. Τι είναι λοιπόν αυτή η περσόνα? Για τον Γιούγκ δεν είναι απλά η προσωπικότητά μας, είναι κάτι πολύ πιο συγκεκριμένο. Είναι το κοινωνικό μας πρόσωπο, η μάσκα μας. Είναι ένα εργαλείο απαραίτητο για να επιβιώσουμε στην κοινωνία. Είναι, ξέρετε, η εκδοχή του εαυτού μας που δείχνουμε στη δουλειά, η άλλη εκδοχή που δείχνουμε στους φίλους, ακόμα και στην οικογένεια, όλα αυτά για να ταιριάξουμε, για να μας αποδεχτούν. Και το πιο ενδιαφέρον, αυτή η μάσκα δεν είναι κάτι που διαλέγουμε συνειδητά ένα πρωί. Όχι, χτίζεται σιγά σιγά, τούβλο, σχεδόν στα κρυφά. Από πού? Από όλους αυτούς τους άγραφους κανόνες της κοινωνίας, το πώς πρέπει να είμαστε. Πρέπει να είσαι δυνατός, πρέπει να είσαι υπεύθυνος. Και αυτά τα πρέπει γίνονται σιγά σιγά οι δικές μας εσωτερικές εντολές. Και εδώ ο Γιούγκ το λέει τέλεια. Ο κίνδυνος, λέει, δεν είναι ότι φοράμε τη μάσκα. Όλοι το κάνουμε. Ο πραγματικός κίνδυνος είναι να ξεχάσουμε ότι τη φοράμε. Αυτό είναι όλο το ζουμί της υπόθεσης. Το πρόβλημα δεν είναι η μάσκα, είναι η ταύτιση μαζί της. Όταν ο ρόλος γίνεται ο ηθοποιός. Και όταν ζούμε έτσι για πολύ καιρό ταυτισμένοι με την περσόνα, αυτό έχει συνέπειες. Υπάρχει ένα κόστος. Ένα βαρύ κόστος για όλη αυτή την παράσταση. Και ποιο είναι αυτό το τίμημα? Σύμφωνα με τον Γιούγκ, είναι η ίδια μας η ψυχή. Και προσέξτε, δεν το λέει με θρησκευτική έννοια. Μιλάει για εκείνη την εσωτερική φωνή, εκείνο το κομμάτι μέσα μας που ξέρει τι είναι αληθινό για εμάς. Μιλάει για τη σύνδεσή μας με τον πιο βαθύ μας πυρήνα. Αυτό χάνουμε. Και πώς το καταλαβαίνουμε αυτό στην πράξη? Τα συμπτώματα είναι πολύ συγκεκριμένα. Αρχίζουμε να νιώθουμε ένα κενό, ένα μούδιασμα. Η ζωή γίνεται αυτόματος πιλότος. Κάνουμε τα πάντα μηχανικά. Νιώθουμε ότι κανείς δεν μας βλέπει πραγματικά, ακόμα και όταν είμαστε γεμάτοι κόσμο. Και το χειρότερο, εκείνη η εσωτερική φωνή σιωπά. Ζούμε τη ζωή μας από έξω προς τα μέσα, όχι το αντίστροφο. Εντάξει, η εικόνα φαίνεται λίγο ζωφερή, αλλά δεν είναι έτσι, γιατί υπάρχει διέξοδος. Και η διέξοδος δεν είναι να ψάξουμε κάτι νέο εκεί έξω. Το ταξίδι είναι προς τα μέσα. Είναι μια επιστροφή σε αυτό που κρύβεται κάτω από τη μάσκα. Είναι η συνάντηση με τον αυθεντικό μας εαυτό. Και τι είναι αυτός ο εαυτός? Για τον Γιούγκ είναι το απόλυτο κέντρο. Ο αληθινός, ο αυθεντικός πυρήνας του ποιοι είμαστε. Είναι αυτό που υπήρχε πριν τον επαγγελματικό τίτλο, πριν τις κοινωνικές ταμπέλες, είναι σοφότερος από τις συνήθειές μας και πολύ, μα πολύ πιο ειλικρινής από τους φόβους μας. Κοιτάξτε την αντίθεση. Είναι μέρα με τη νύχτα. Η περσόνα ζει και αναπνέει για το χειροκρότημα, για την αποδοχή των άλλων. Βασίζεται στις προσδοκίες. Ο αυθεντικός εαυτός τον ενδιαφέρει μόνο ένα πράγμα, η αλήθεια. Είναι η διαφορά ανάμεσα στο να παίζεις έναν ρόλο και στο να είσαι ο πυρήνας σου, ανάμεσα στη μάσκα και την ουσία. Και εδώ βρίσκεται το κλειδί. Η πραγματική αλλαγή, η ζωή με νόημα, ξεκινά τη στιγμή που το κέντρο μας αλλάζει.
Όταν πάβουμε να λειτουργούμε με κέντρο την περσόνα και βάζουμε στο τιμόνι τον εαυτό. Τότε και μόνο τότε οι αποφάσεις μας δεν βγαίνουν πια από τον φόβο ή την ανάγκη για αποδοχή, αλλά από την εσωτερική μας αλήθεια. Ωραία όλα αυτά στη θεωρία, θα πει κάποιος. Στην πράξη όμως, πώς γίνεται αυτό το ταξίδι, πώς γυρνάμε πίσω στο πραγματικό? Λοιπόν, δεν είναι κάποιο άπιαστο μυστήριο. Ο Γιούγκ είχε όνομα γι' αυτό. Το έλεγε εξατομίκευση. Και το πιο σημαντικό, ξεκινάμε μικρά, αλλά πολύ θαραλέα βήματα. Και ξέρετε κάτι? Το πρώτο βήμα δεν είναι κάποια τεράστια δραματική αλλαγή. Όχι, είναι κάτι πολύ πιο ήσυχο. Είναι μια απλή, αλλά απόλυτα ειλικρινή σκέψη. Αυτό εδώ δεν είμαι εγώ. Αυτή η στιγμή της αναγνώρισης, έστω και στα κρυφά, είναι η αρχή των πάντων. Από εκεί και πέρα, η διαδικασία είναι σταδιακή. Πρώτο βήμα, να κάνουμε ειλικρινείς ερωτήσεις στον εαυτό μας. Γιατί λέω ναι ενώ όλο μου το είναι φωνάζει όχι. Δεύτερο βήμα, να λέμε μικρές, καθημερινές αλήθειες. Στην ερώτηση «Πώς είσαι?» ας απαντήσουμε μια φορά ειλικρινά. Τρίτο βήμα, ίσως το πιο δύσκολο, να πούμε «όχι». Να διεκδικήσουμε τον χώρο μας. Και τέλος, τέταρτο βήμα, να αναγνωρίσουμε τον φόβο. Ναι, είναι τρομακτικό να μας δουν οι άλλοι χωρίς τη μάσκα. Αλλά κάθε τέτοιο βήμα είναι μια ρογμή στην πανοπλία, που επιτρέπει στον αληθινό μας εαυτό να πάρει μια ανάσα. Και τι κερδίζουμε από όλο αυτό? Τα κέρδη είναι τεράστια. Πρώτα απ' όλα, διάβγεια. Ξαφνικά τα πράγματα γίνονται πιο καθαρά. Μετά, ενέργεια. Σταματάμε να σπαταλάμε τόση ενέργεια για να συντηρούμε την παράσταση. Βρίσκουμε τη δική μας φωνή. Και το πιο σημαντικό, κερδίζουμε την ελευθερία. Την ελευθερία να είμαστε, επιτέλους, αληθινοί. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο μεγάλο δίλημμα. Θα συνεχίσουμε να παίζουμε το ρόλο που μας έμαθαν ή θα κάνουμε την επιλογή να είμαστε επιτέλους αληθινοί? Η απάντηση φυσικά δεν είναι εύκολη. Είναι η επιλογή ανάμεσα στην άνεση της μάσκας και στο απαιτητικό, αλλά τελικά λυτρωτικό, ταξίδι προς τον πραγματικό μας εαυτό. Και αυτή είναι μια επιλογή που ο καθένας κάνει μόνος